Αστήριος Gamer εδώ και σήμερα θα σας δείξω κάτι στο τηλέφωνο. Είναι το AirClose. Είναι μια εφαρμογή που την κατεβάζουμε από το Play Store. Πατάτε AirClose Game On και στη συνέχεια μόλις μπείτε εδώ, μισό λεπτό, γράφετε εδώ που σας λέει το πράσινο www.airclose.com. Το πατάτε αυτό στον υπολογιστή σας, πατάτε το πρώτο που θα δείτε, σας λέει Start, πατάτε Start και την ώρα που σας λέει Start θα σας βγάλει ένα τηλέφωνο με ένα κωδικό. Το πληκτρολογείτε εδώ τον κωδικό που θα σας βγάλει και μπαίνετε και παίζετε όποιο παιχνίδι θέλετε. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like, ένα sub, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.